Πάσα! Γιάννη, Καλή, έλα πίσω. Μπράβο ρε! Φώτη! Μπράβο, Άγγελε! Όταν σε κοιτάζει ο παίκτης, όταν Άγγελε! Πολύ καλό, μπράβο! Νίκο πίσω στους παίκτες, μπράβο. Σπύρο, κέντρο! Άγγελε, πίσω λίγο. Φώτη, γραμμή! Μάρκαρε ένα παίκτη. Ανδρέας! Πιο πίσω, Νίκο! Ανδρέας! Κυράκι, πάρ' το παίκτη αγκαλιά! Λέμε μπάλα! Τέρμα! Μπράβο Μάρια! Μεγάλη γρήγορα ο Γιάννης! Δεν μπορεί να ανεβαίνεις εδώ, εκεί θα παίρνεις. Μπράβο Κωνσταντίνε! Φύγε ρε Γιάννη! Γιώργο! Λαμίς! Εδώ! Βγάλε στον Ηλία! Βγάλε στον Ηλία! Γκολ ρε! Έλα Νίκο! Ναι Μιχάλη, ναι Μιχάλη, το έχεις! Και εσύ! Και εσύ! Έλα Άγγελε! Μπράβο! Εσύ Μιχάλη, Νικόλα πίσω, Νικόλα πίσω! Νικόλα!